Πού είσαι ρε φίλε τόσα χρόνια να πούμε τέτοιο. Δεν έκανα μόνο κουτάνα μου και εγώ το θέλω αυτό το εργαλείο. Μήπως κατεβάσω την τόρνα. Γαμάτο μαλάκα είναι. Και ναι, ο Νίκος έχει δώσει λύση στο πρόβλημα απόψυξης. Είναι τζετ. Προχώρα, έτσι κι άλλο από κάτω. Δεν φτάνω ρε μαλάκα μέσα. Να κάτω ρε μαλάκα. Μαλάκα δεν φτάνεις. Έφυγε το παγόβουνο, έσπασε. Ωραία φίλε, τι γίνεται εκεί. Ώρα τον δεις να κορεύει τις φυτευτές. Δεν μαζεύει κανείς τουλάχιστον αδέρφια. Θέλετε να κάνετε απόψη στο στοιχείο σας, καλέστε τον Νίκο.